Λέω να κάνεις και μια βόλτα. Μην πειράξει τη γάτα όμως. Κάτσε βρε, κάτσε. Κάτσε, φύγε. Άι, εντάξει, ανέβηκε. Έλα, εδώ είναι, Λέων, εδώ είναι, άστα, άστα. Τώρα ανέβηκε πάνω στο δέντρο. Να, εδώ είναι, Να, Κιτή. Ρε Κιτή. Εντάξει, εντάξει, δεν πειράζει. Κάτσε λίγο εκεί να βγει και ο Λέων έξω. Λέων, έλα εδώ. Την ψάχνει βέβαια. Έλα εδώ ρε. Χαμπάριο. Ψηλά δεν κοιτάζει ο Λέων. Τι είναι καλέ. Τι είναι. Έλα εντάξει, δεν πειράζει. Θα φύγει μετά, θα φύγει πίσω στο σπίτι του μετά, θα κατέβεις. Λέων. Λέων, φύγε από εκεί ρε. Τι κάνεις. Άσε κάνει μονόζυγο κάτι. Άσε ξέρει ρε. Τι να την πιάσω. Έσπασε το κλαδί. Έσπασε το κλαδί και κρεμάστηκε από τα δυο της φωτιά, τα μπροστινά. Είστε φίλοι, θα γίνετε φίλοι κάποια στιγμή. Λέων, έλα εδώ. Αμάν, εκεί τα μακαρόνια είναι καλά. Τα βρήκετε. Λέω να σπιάτσει σιρλιπιπί. Πεινάει, τώρα τον έβαλα. Είναι. Είναι λέμαργος. Λέμαργος είναι. Δεν τα έκανες εξετάσεις αίματος. Πότε. Άστο να μάθει, εντάξει, τι έχει, μια χαρά είναι. Πώς τον κόβεις. Καλά δεν είναι. Κάτω και ένα αφρόλιτρο, ναι. Κάτω και ένα αφρόλιτρο. Φύγε από εκεί ρε. Λέων, μας κατούρισες όλους. Ναι. Τι είναι καλέ. Ρε Λέων. Φύγε από εκεί ρε. Φύγε από εκεί. Να σε βράσω.